Καλησπέρα. Καλώς έρθετε. Αγαπητά μέλη, σαμποτάζ έχουμε, Δημήτρη, σαμποτάζ. Εγώ θα μιλήσω, ό,τι και να κάνεις. Αγαπητά μέλη, φίλες και φίλοι του Συλλόγου, αγαπητοί συμπατριώτες που μένετε στο εξωτερικό και βλέπω πολλούς από εσάς που είστε εδώ αυτό το διάστημα στην μητέρα πατρίδα, σας καλωσορίζουμε. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου στην τρίτη μέρα των Ποντιακών Πολιστικών Δρόμενων. Ένιωσα την ανάγκη σε αυτή τη στιγμή, τη χρονική, να κάνω ένα χαιρετισμό, όχι τυχαία. Πρώτα απ' όλα όμως θα πω κάτι που αφορά όλους μας. Εδώ και 23 χρόνια, ανελιπώς, κάθε χρονιά η Ένωση Ποντίων Πιερίας διοργανώνει από το 1997 εδώ, στον πανέμορφο αυτό χώρο, στην καρδιά της πόλης, τα Ποντιακά Πολιστικά Δρόμενα. Μια προσπάθεια που γίνεται με πολύ κόπο, αλλά ο κόπος δεν μετράει καθόλου. Μετράει το μεράκι και η αγάπη. Περάσαν πολλοί και πολλές από το Διοικητικό Συμβούλιο, τα διοικητικά συμβούλια της Ένωσης Ποντίων Πιερίας. Και όλοι βάλαν το δικό τους λιθαράκι. Θέλω να πω ότι αυτές οι εκδηλώσεις για να γίνουν πρέπει να υπάρχουν πολλοί παράγοντες. Ένας από αυτούς άλλωστε είναι και αρχαιοελληνικό το φαινόμενο, είναι η χορηγία, η λεγόμενη χορηγία. Γι' αυτό οφείλω να ευχαριστήσω θερμά όλους τους χορηγούς, τους μεγάλους χορηγούς μας, τους χορηγούς που βοηθήσανε στα έντυπα και όλους και στους χοροθέτες εδώ, και ξέρω και γνωρίζουμε όλοι ότι αυτό δεν το κάνουν για να διαφημιστούν. Και το πιστεύω αυτό. Όχι μόνο τουλάχιστον γι' αυτό. Το κάνουν γιατί αναγνωρίζουν τον αγώνα που γίνεται εδώ στην Ένωση Ποντίων Πιερίας, με πόσο αγάπη και ευθύνη θα έλεγα προσπαθούμε όλοι μας να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Πού αλλού? Στη νέα γενιά, στα νέα τα παιδιά. Είναι κάποιοι που λένε, καλά, τι θέλετε και κάνετε αυτές τις εκδηλώσεις, ή χορυπαίνετε για το περιβάλλον και χαλάτε τον κόσμο. Ευτυχώς δεν είναι πολλοί αυτοί, αλλά έχω να τους πω κάτι. Ότι όλα αυτά γίνονται, όπως καλή ώρα αυτή η εκδήλωση, που είναι πλέον ένας θεσμός κορυφαίος, θα έλεγα, στο νομό, για την ποιότητά του, επιτρέψτε με να το πω γενικότερα όλα τα χρόνια, αλλά και γιατί προσπαθεί μέσα από τα πολυάριθμα τμήματα, τα οποία μπορείτε να διαβάσετε στα τραπέζια πάνω υπάρχουν, που λειτουργούν ως κυψέλες πολιτισμού, ως, θα έλεγα, φωλιές, οι οποίες δίνουν και μεταλαμπαδεύουν όλα αυτά τα στοιχεία που συνθέτουν τον ποντιακό ελληνισμό. Αγαπητέ Πρόεδρε, κύριε Παρχαρίδη, ξέρω ότι και εσύ εδώ και πολλά χρόνια είσαι γνήσιος αγωνιστής και χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας τιμάς με την παρουσία σου σήμερα για μία ακόμη χρονιά. Είναι χαρά και τιμή για τον ποντιακό χώρο που σε είχε όλα αυτά τα χρόνια και θα σε έχει, πιστεύω, μέχρι, έχεις χρόνια ακόμα, να φάεις για τον άλλο δρόμο. Να είσαι γερός. Ένα θερμό χειροκρότημα στον κύριο Παρχαρίδη, ο οποίος πρόσφερε πάρα πολλά στο ποντιακό στοιχείο γενικότερα. Όπως ξέρετε, από τις αρχές του χρόνου, η Ένωση Ποντίων διοργανώνει μια σειρά εκδηλώσεων τιμώντας την 100η επέτειο μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Και αυτή η εκδήλωση είναι αφιερωμένη και αυτή ολόκληρη. Μα θα μου πει κανείς, κάνουμε εκδήλωση και χορεύουμε? Ναι, κάνουμε εκδήλωση και χορεύουμε. Χορεύουν τα παιδιά. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε τα παιδιά αυτά που θα είναι οι αυριανοί συνεχιστές, τα παιδιά μας, όπου έρχονται εδώ. Στη διάρκεια του τριημέρου περνάνε πάνω από 2.000 νεολαία. Και αυτό είναι το κέρδος όλων αυτών
των εκδηλώσεων, που έρχονται εδώ, παίρνουν τον παλμό, σφίγγουν το χέρι ο ένας του αλουνού και τι λένε? Ο πόντος ζει. Ο πόντος δεν είναι κάτι αφηρημένο. Είναι κάτι που ζει στην καρδιά μας. Το ζούμε εδώ μέσα, στην καρδιά της πόλης. Θέλω ένα θερμό χειροκρότημα για την νεολαία μας, για τα παιδιά μας, για όλους τους εθελοντές, για αυτούς εκεί πίσω που δουλεύουν και δεν γκρινιάζουν κιόλας. Αλλά το κάνουν με αγάπη και στις μυσταριές και στα ποτά και σε όλους τους τομείς. Θέλω να κάνουμε μια μικρή δέηση. Φέτος συμπληρώνουν 100 χρόνια από τη γενοκτονία. Θα παρακαλούσα τον αγαπητό φίλο πρώτα απ' όλα και πιστεύω ότι είναι επανάξιος ερμηνευτής του ποντιακού τραγουδιού του Αηδόνη μας, που καμαρώνουμε για αυτόν όπου και να πάει, όπου και να τον ακούσουμε, τον Αλέξη τον Παρχαρίδη, θα έρθει λίγο δίπλα μου. Αυτός ο πυρήχιος χορός θα αφιερωθεί στη μνήμη και όπως λέει ο αγαπητός μου φίλος καθηγητής ο Κώστας ο Φωτιάδης, στους άφαντους νεκρούς μας. Θα ήθελα, όσο θα πει ένα δύστιχο ο Παρχαρίδης μόνος του, να πετήσω τον ανάλογο σεβασμό. Ευχαριστώ. Και η ζωντάνη φέκανε και τον τοπόντε και ναι φορτωθάν τα στενά τα νεκρικά κασέλασο και ναι φορτωθάν τα νεκρικά κασέλασο και ναι φορέσαν τα σαβάνα και ναι σε βάνε συν στρατανόφ συ στραταν την γυριστον το πάει κι ο πισκέρτε αχ συστραταν την γυριστον το πάει κι ο πισκέρτε. Μια υπόσχεση δίνουμε όλοι μας εδώ, μία μόνο. Γι' αυτό θα αγωνιστούμε, αγωνιστήκαμε, αγωνιζόμαστε και θα αγωνιστούμε και στο μέλλον, μέχρι την τελική δικαίωση για τη διεθνή αναγνώριση γενοκτονίας. Σας ευχαριστώ.
Πατρίδα, αγαπημένα κι άγια χώματα, αυτού που τη ζωή στην Χρυσανατολή είδαμε κάποια μέρα λιόχαρη. Νοσταλγικά η σκέψη μας γυρνά στα κρογιαλά σου τα χρυσά, που το ευξήνου γλαυκό γλυκά φιλεί το κύμα. Στα ημερά σου τα βουνά τα ελατοσπαρμένα, όπου της άνοιξης φυσά το μυρωβόλα γέρι, αυτού που αφήσαμε τα σπίτια μας, την προκοπή μας, την καρδιά μας, το μόχθο μας και τη χαρά μας. Ω εσείς χορταριασμένοι τάφοι των προγόνων, αυτού γυρνάει η σκέψη μας συχνά, κι είναι παράπονο ο πόνος μας, που κλάμα γίνεται σε κάθε μας τραγούδι. Πατρίδα, αγαπημένα κι άγια χώματα, ας ήταν κάποια άνοιξη, λουλουδιασμένη και μοσχόλουστη, να έρθουμε αυτού πικροί προσκυνητές, να σκύψουμε απ' την πηγή, κρύο νερό να πιούμε με τις παλάμες των χεριών. Λίγα λουλούδια, μάραντα, τσιοπόγια, μανουσάκια, να μυριστούμε αχόρταγα ως της ψυχής το βάθος, κι ύστερα ω εφροσύνη να στήσουμε λεβέντικο χορό στη Σουμελά στο πανηγύρι, να μπουν τα νιάτα στο χορό κι οι λιγερές αντάμα στη μέση γέρη καθιστή, να κελαηδήσει η λύρα, τραγούδι θείο, αγαπητό, ποντιακό τραγούδι, να στράψουν στα στιτά κορμιά ζουπούνες μεταξένιες και τάρματα στραπόβροντα να ηχολογούν στα δάση, τάρματα των παλικαριών. Ας ήταν κάποια άνοιξη. Κι όμως οι άνοιξεις περνούν χρόνια και χρόνια τώρα, κι η νοσταλγία ανήμερη βόσκει τα σωθικά μας. Πεθαίνουνε οι γέροι μας με πικραμένα χείλη, λίγο νερό οικετεύοντας απ' τις γλυκές πηγές σου. Πεθαίνουνε με τον καημό, διπλός ο θάνατός τους. Πατρίδα, αγαπημένα κι άγια χώματα, αχ, ας όψονται οι δυνατοί του κόσμου, που ρήμαξαν και χάλασαν και ρήμωσαν και αφάνισαν τις πατρικές φωλές μας. Της Ρωμανίας η αγκαλιά φιλόξενη μας δέχτη, κι ο πόνος μας λιγόστεψε για λίγο. Όμως ο νους και η σκέψη και η καρδιά πάντα σε σένα τριγυρνά, νοσταλγικά, αγαπημένη γη κι αξέχαστη, αργών αυτών και διγενή πατρίδα.